Είμαι ο Νίκος Χαρδαλιάς. Γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ, στην Αττική, στη γειτονιά του Βύρωνα. Τον αγαπάω τον τόπο μου, κυρίως όμως τον ξέρω καλά. Έχω περπατήσει κάθε του άκρη. Τον έχω δει στις πιο δύσκολες στιγμές του και έχω παλέψει για αυτόν μέσα σε πρωτόγνωρες συνθήκες. Σαν άνθρωπος που ζει εδώ, βιώνω τα ίδια προβλήματα με όλους μας. Όμως σαν άνθρωπος που έχει μεγαλώσει μέσα στην τοπική αυτοδιοίκηση, μέσα στη διαχείριση μεγάλων κρίσεων, ξέρω ότι πολλά από αυτά τα προβλήματα λύνονται. Η Αττική και μπορεί και πρέπει να γίνει ένας τόπος που προσφέρει φροντίδα, προσφέρει προστασία, προσφέρει αξιοπρέπεια, προσφέρει μια καλύτερη ποιότητα ζωής στους κατοίκους της και στους επισκέπτες της. Ό,τι κάνουμε σήμερα αντυχεί στο μέλλον. Γι' αυτό σήμερα πρέπει να κοιτάξουμε μπροστά, να σχεδιάσουμε μαζί αυτό το μέλλον, με σοβαρό σχέδιο, με ικανούς ανθρώπους που ξέρουν να προσφέρουν, με ατελείωτη δουλειά και πάνω απ' όλα με πράξεις. Πράξεις που φαίνονται στην καθημερινότητα, πράξεις που κάνουν τη διαφορά. Αν μου έχει μάθει κάτι η ιστορία, είναι πως και τα πιο μεγάλα λόγια κάποτε σβήνουν. Οι πράξεις ποτέ. Αυτές μένουν. Οι πράξεις θέλουν ευθύνη. Ο τόπος μας θέλει ευθύνη. Στις 8 Οκτωβρίου ζητάω να μου δώσετε αυτή την ευθύνη και είμαι σίγουρος ότι με τη στήριξή σας θα κάνουμε ό,τι χρειάζεται, βήμα με το βήμα, μέρα με τη μέρα, πράξη με την πράξη, για να οδηγήσουμε ξανά τον τόπο μας μπροστά. Με την Αττική μπροστά, γιατί είναι ο τόπος μας, γιατί είναι η ευθύνη μας.